Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι Δευτέρα, 22 Μαΐου του 2023. Να ξαναπούμε χρόνια πολλά στους Κωνσταντίνους, στις Κωνσταντίνες και τις Ελένες. Χθες, όσοι δεν μας είδανε χθες, χρόνια πολλά, να είστε όλοι, όλες και όλοι καλά. Να ξεκινήσουμε τα θέματά μας. Στο τέλος θα κάνω μια αναφορά για τις εκλογές. Πάλι με βάση τα θέματα της εξωτερικής πολιτικής και της άμυνας. Λοιπόν, πάμε στον Μπαχμούτ. Κορυφαίο ζήτημα. Κορυφαίο ζήτημα γιατί. Γιατί ο Ζελένσκι από τον Μάρτη είχε πει, όταν δεχόταν ερωτήσεις για ποιο λόγο επιμένει στον Μπαχμούτ, είπε εμείς θα επιμείνω στον Μπαχμούτ να το κρατήσουμε και να μην ιτηθούμε, γιατί αν ιτηθούμε τότε θα δεχθούμε πιέσεις από τη Δύση, από χώρες της Δύσης, να καθίσουμε στο τραπέζι με τους Ρώσους. Τώρα, εάν τελικά έχει πέσει τον Μπαχμούτ, γιατί ακόμα υπάρχουν αντιφατικά, θα τα δούμε παραπάνω, παρακάτω δημοσιεύματα, φαίνεται ότι είχε η πρόβλεψή του και η φόβη του επανηθεύτηκαν, θα δούμε παρακάτω γιατί. Να δούμε λοιπόν τι λέει μια αναφορά του Reuters από στηριζόμενη σε ουκρανικά μέσα για τον Μπαχμούτ. Η Ουκρανία δήλωσε σήμερα ότι τα στρατεύματά της συνεχίζουν να προελάβουν στα πλευρά του μετόπου στην κατεστραμμένη πόλη Μπαχμούτ, βόρεια και νότια, στο ανατολικό τμήμα της χώρας, αν και η ένταση των κινήσεών τους έχει μειωθεί και η Ρωσία φέρνει περισσότερες δυνάμεις στην περιοχή. Η Ρωσία δήλωσε το Σάββατο ότι είχε καταλάβει τον Μπαχμούτ, αλλά Ουκρανοί αξιωματούχοι έχουν έκτοτε πει ότι οι δυνάμεις του Κιέβου συνεχίζουν να ελέγχουν ένα μικρό μέρος της πόλης. Η Υφυπουργός Άμυνας Χάνα Μαλιάρ επανέλαβε σήμερα ότι η Ουκρανία έχει μικρό έρισμα μέσα στην ίδια την πόλη. Μέσω των κινήσεών μας στα πλευρά, προς βορρά και νότο, καταφέραμε να καταστρέψουμε τον εχθρό, δήλωσε η ίδια σε σχόλια που μεταδόθηκαν τηλεοπτικά. Μετακινούμενοι κατά μήκος των πλευρών και καταλαμβάνοντας ορισμένα υψώματα εκεί, οι ένοπλες δυνάμεις μας κατέστησαν πολύ δύσκολη την παραμονή του εχθρού μέσα στην ίδια την πόλη. Συνεχίζουμε να προελάβουμε, αλλά η ένταση της προέλασης έχει κάπως μειωθεί. Εάν μιλήσουμε για τον βορρά, υπάρχει πολύ λιγότερη ενεργή δράση εκεί. Εάν μιλήσουμε για τον νότο, προχωρούμε και η υπεράσπιση του Μπαχμούτ ως πόλης έχει πετύχει πλήρως τον στρατιωτικό της σκοπό. Το Reuters δεν ήταν σε θέση να διασταυρώσει ανεξάρτητα την κατάσταση στο πεδίο της μάχης. Όπως είπαμε, γίνεται ένας πόλεμος προπαγάνδας. Θα δούμε τι θα συμβεί, κανείς δεν ξέρει τώρα. Στη συνέχεια θα δούμε ποια είναι η απάντηση της Ρωσίας μέσω ενός απόστατου συνταγματάρχη. Να πούμε ότι με βάση ρωσικές πληροφορίες το επόμενο στόχος των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων είναι οι πόλεις Μαρίνκα και Αντβίβκα, αλλά και το Κραματόρσκ και το Σλαβιάνσκ, που κατά πάσα πιθανότητα, εάν καταληφθούν και αυτές οι πόλεις, κυρίως το Κραματόρσκ και το Σλαβιάνσκ και φυσικά Μαρίνκα και Αντβίβκα, τότε πιθανόν να πούν οι Ρώσοι εμείς το ολοκληρώσαμε την λεγόμενη ειδική στρατιωτική επιχείρηση. Επίσης σήμερα ρωσικά δημοσιεύματα θέλουν ουκρανικό στρατό να έχει εισβάλει στο Μπελγκορόντ, που είναι μια περιφέρεια στην Παραμεθόριο κοντά στην Ουκρανία. Οι ρωσικές δυνάμεις λέει ότι τις απόθυσαν από την περιοχή. Η Ουκρανία αρνείται ότι μπήκαν ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις μέσα στο ρωσικό έδαφος. Επίσης είχαμε αεροπορικούς βομβαρδισμούς και πυραυλικές επιθέσεις στην πόλη Ντνίπρο, όπου φαίνεται ότι συγκεντρώνονται δυνάμεις για την αντεπίθεση, και αναφέρθηκε για πρώτη φορά ότι έγινε μαζική αεροπορική επίθεση, νομίζω στο Κραματόρσκ, και χτυπήθηκαν εκεί και στρατεύματα και αποθήκες. Μαζική αεροπορική επίθεση. Τι λέγαμε? Ότι το ερωτηματικό κυρίως των αεροπόρων στην Ελλάδα των επιχειρησιακών ήταν γιατί δεν βλέπουμε αεροπορικές επιχειρήσεις, ιδιαίτερα με την επιχείρηση Πακέτο. Τώρα λοιπόν φαίνεται
δεν αναφέρθηκε η λέξη επιχείρηση σχηματισμός πακέτο, αλλά αναφέρθηκε η λέξη μαζική αεροπορική επιχείρηση για πρώτη φορά. Φαίνεται ότι προσαρμόζουν, θα δούμε παρακάτω, μια καταπληκτική μελέτη που κάναν Άγγλοι, Βρετανοί ειδικοί για την μετεξέλιξη της τακτικής του ρωσικού στρατού από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος. Και λένε ότι έχει βελτιωθεί και τα λοιπά. Αυτά κατά τα άλλα στην Ουκρανία γίνεται η προετοιμασία για την αντεπίθεση, αλλά δεν υπάρχουν στοιχεία που να μιλούν για αυτήν, δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται, θα γίνει, δεν θα γίνει. Τις τελευταίες μέρες υπάρχει μια σιωπή. Πάντως να πούμε ότι κατά πάσα πιθανότητα οι Ρώσοι ακολουθούν το εξής δόγμα, έχουν πρωτοφανείς πυραυλικές επιθέσεις μέρα παραμέρα το Μάιο και αεροπορικές επιθέσεις όπως είπαμε, που έχουν στόχο προφανώς να αποδιαρθρώσουν τον μηχανισμό ο οποίος προετοιμάζεται για να εκδηλώσει την αντεπίθεση. Λοιπόν, αυτά έχουμε με την Ουκρανία, έχει και παρακάτω πράγματα. Ας δούμε όμως την πλευρά της Ρωσίας τι λέει. Η Ρωσία τι λέει για τον Μπαχμούτ, ακούστε. Ο Αντρέι Μαρότσκο, συνταγματάρχης αναποστρατεία της Λαϊκής Πολιτοφυλακής του Λουγκάνσκ, λέει τα εξής για την Ουκρανική προπαγάνδα. Έτσι ονομάζει τις θέσεις που εκφράζουν οι Ουκρανοί για τον Μπαχμούτ. Οι αρχές της Ουκρανίας επιδιώκουν να κάνουν θόρυβο παραπλάνησης σχετικά με την απώλεια του Αρτιομόφσκ, γνωστό ως Μπαχμούτ στην Ουκρανία. Οι Ρώσοι το ονομάζουν Αρτεμόφσκ ή Αρτιομόφσκ, και να παρουσιάσουν την ήττα τους ως ένα είδος νίκης για να αποτρέψουν να χαθεί το ηθικό των στρατευμάτων τους. Αυτά είπε ο απόστατος συνταγματάρχης την Κυριακή 21 Μαΐου του 2023. Όσο για τις δηλώσεις της Ουκρανίας ότι ο στόχος επιτεύχθηκε, είναι μια πολύ κακή μεταμφίεση για την ήττα που υπέστη. Είπαν οι Ουκρανοί ότι εμείς είναι παγίδα τον Μπαχμούτ, θα κάνουμε την επιχείρηση λαβίδα και θα τους εγκλωβίσουμε μέσα και πετύχαμε το στόχο μας. Προσπάθησαν λοιπόν, θυμόσαστε, τέτοιες δηλώσεις έκαναν και όταν απελευθερώθηκε η Μαριούπολη, με δικά του λόγια λέω. Προσπάθησαν να βαφτίσουν την ήττα τους ως νίκη και τότε. Αυτά είπε στο ραδιόφωνο Κομσομόλσκαγια Πράβδα. Στην πραγματικότητα, σύμφωνα με τα λεγόμενά του, τέτοιες δηλώσεις δεν είναι τίποτα παρά ένα επικοινωνιακό παιχνίδι. Όπως συνήθως, ο Ζελένσκι θα απονείμει παράσημα στους ηττημένους, δεν αποκλείεται να δούμε νέους ήρωες από αυτό το μέτωπο, εξήγησε. Σύμφωνα πάντως με τον συνταγματάρχη τον Απόστρατο, οι Ουκρανικές δυνάμεις ενδέχεται να προσπαθήσουν να αντιπιτεθούν στην πόλη που κατέλαβαν. Δεν έχουν συμβιβαστεί με αυτή την απώλεια. Επιπλέον βλέπουμε ότι προσπαθούν να αντιπιταθούν και να επιστρέψουν στον Μπαχμούτ. Γνωρίζουμε τη στάση του Ζελένσκι για την πόλη αυτή. Μπορεί να χρησιμοποιήσει όλους τους πόρους που διαθέτει, τουλάχιστον για να καταλάβει ορισμένες τοποθεσίες στα προάστια και να κηρύξουν άλλη μια νίκη, να πούν ανακαταλάβουμε την πόλη. Να πούμε ότι στις 20 Μαΐου το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας δήλωσε ότι οι δυνάμεις της Βάγνερ, υποστηριζόμενες από το περιβολικό του τακτικού στρατού και από αεροσκάφη της ομάδας μάχης του Νότου, κατέλαβαν την πόλη. Ο Πούτιν συνεχάρει την ομάδα Βάγνερ και τα τακτικά στρατεύματα για την απελευθέρωση της πόλης, οι μάχες στην οποία συνεχίζονται από τον Αύγουστο του 22, είπαμε περίπου 226 ημέρες. Αυτή είναι η κατάσταση, είπαμε τι είπε η Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας, είπαμε τι είπε και η ρωσική πλευρά, εσείς βγάζετε τα συμπεράσματά σας, είπαμε ότι στον Μπελγορόντ έγινε, οι Ρώσοι ισχυρίζονται, έγινε απόπειρα να εισβάλλουν, στον Ντνίπρο. Εδώ υπάρχει ένα θέμα, ότι υπάρχει ένα δημοσίευμα που λέει ότι οι Ρώσοι χρησιμοποιούν τα ντρόν δολώματα για να αποκαλυφθούν οι θέσεις του ρωσικού αντιεροπορικού πυροβολικού και συνέχεια να τα πλήξουν με
βλήματα αντιεροπορικά, θα τα δούμε αυτά στη συνέχεια. Επίσης, πύραυλοι έπληξαν, ρωσικοί πύραυλοι έπληξαν τις αποθήκες πυρομαχικών της 24ης Μηχανοκίνησης Ταξιαρχίας Πεζικού. Λοιπόν, να δούμε τώρα τι έγινε με την, αυτή την καταπληκτική μελέτη που έκαναν δύο Άγγλοι αναλυτές, ο Jack Watlin και ο Nick Reynolds του Royal United Services Institute, μιας δεξαμενής σκέψης με έδρα το Λονδίνο, που δείχνει αυτή η μελέτη πώς έχουν εξελιχθεί οι ρωσικές τακτικές από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος. Σχεδόν 15 μήνες από την εισβολή του ρωσικού στρατού στην Ουκρανία, που δεν έχει φέρει και σημαντικά αποτελέσματα με βάση τη μελέτη, η τακτική του ρωσικού στρατού τροποποιείται και προσαρμόζεται στις απαιτήσεις του πολέμου αυτού. Σημειώνοντας σημαντική βελτίωση, επισημαίνει βρετανική μελέτη που δημοσιεύει το περιοδικό Economist, αλλά και πάλι κατά τον Economist οι Ουκρανοί είναι σε θέση να επικρατήσουν τον Ρώσον επί το εδάφος. Επισημαίνουν ότι στη μελέτη αρκετούς τομείς όπου έχει σημειωθεί τροποποίηση, πολλοί από τους οποίους θα αποτελέσουν σημαντική απειλή για τα σχέδια αντεπίθεσης της Ουκρανίας. Πραγματικά τη διάβασα τη μελέτη, είναι σημαντική, θα πούμε κάποια κομμάτια. Το πιο σημαντικό είναι ότι έχει αλλάξει η βασική τακτική του πεζικού. Η Ρωσία ξεκίνησε τον πόλεμο χρησιμοποιώντας τακτικά συγκροτήματα τάγματος. Τακτικό συγκρότημα τάγμα, αυτή ήταν η βασική μονάδα τάγματος. Τι σημαίνει τακτικό συγκρότημα? Έχουμε ένα τάγμα μηχανοκίνητου πεζικού και δίνουμε σε αυτό υποδιοίκηση, μία ύλη αρμάτων, μία πυροβολαρχία πυροβολικού, πιθανόν μία ομάδα αντιεροπορικού πυροβολικού, αντιερωματικά, και έτσι γίνεται τακτικό συγκρότημα, του οποίου η δύναμη, λέει, έφτανε τα 800 άτομα. Από τότε όμως αυτό είχε αλλάξει. Η Ρωσία στέλνει τώρα μικρές ομάδες πεζικού μιας χρήσης, τις ονομάζει, δηλαδή μια χούφτα ανδρών τη φορά, βάζει ότι είναι συχνά υπό την επίρρεια αμφεταμινών για μάχη μέχρι θανάτου. Δεν ξέρουμε αν είναι αληθές αυτό, λέμε ποιος το υπογράφει, έτσι. Δεν είναι κάποια μεγάλη επίθεση, αλλά περισσότερο τους στέλνουν ως δόλωμα. Αναγκάζουν τους Ουκρανούς να αποκαλύψουν τις θέσεις τους, να αποκαλύψουν και τις δυνάμεις και τα πυρά τους, και σπαταλούν και τα πυρομαχικά τους, και μετά έρχονται οι μεγαλύτερες μονάδες, πιθανόν τακτικά συγκροτήματα, και επιτίθενται στις ουκρανικές δυνάμεις που αποκάλυψαν τις θέσεις τους, και υποστηρίζεται αυτές οι μεγαλύτερες μονάδες από τεθωρακισμένο όλμους και πυροβολικό. Εάν καταληφθεί μια θέση, οχυρώνεται εντός 12 ωρών. Έχουμε δηλαδή την σταθεροποίηση επί του καταληφθέντος στόχου, όπως λέγαμε στα επιτελικά. Η ταχύτητα με την οποία σκάβει το ρωσικό πεζικό και βελτιώνει τις θέσεις μάχης είναι αξιοσημείωτη. Αυτό οι συγγραφείς της μελέτης πήγαν στην Ουκρανία και μίλησαν επί τόπου με Ουκρανούς διοικητές που ζουν τον πόλεμο. Οι Ρώσοι μηχανικοί τα κατάφεραν ιδιαίτερα καλά στην κατασκευή οχυρώσεων, στην τοποθέτηση γεφυρών και στην αρκοθέτηση. Σε ορισμένες περιοχές οι αμυντικές οχυρώσεις φτάνουν μέχρι και μήκος 30 χιλιόμετρων και σε βάθος. Παράλληλα βελτιώνεται και το ρωσικό πυροβολικό. Αν και ο ρυθμός των πυρών είναι μειωμένος, το ρωσικό πυροβολικό είναι πιο εύστοχο και εκεί άλλαξε η τακτική του. Επίσης, τα αναγνωριστικά drones είναι όλο ένα και πιο αποτελεσματικά, επιτρέποντας τα πυροβόλα να χτυπούν ουκρανικούς στόχους μέσα σε 3 έως 5 λεπτά από τον εντοπισμό του στόχου. Εντοπίζει τον drone και σε 3 έως 5 λεπτά έχει το ταγμένο πυροβόλο, προσαρμόζει τα στοιχεία, βάζει τα στοιχεία και στέλνει στο στόχο. Αυτό ενισχύεται από την αυξανόμενη χρήση του συστήματος Strelets, ενός μικρού υπολογιστή που συνδέει drone και επίγειους αισθητήρες με τις συστοιχίες του πυροβολικού.
Μία ακόμη συνήθις τακτική των Ρώσων πλέον είναι, αφού καταλάβουν μια περιοχή, αποσύρονται από αυτήν, παρασέρουν τους Ουκρανούς να κινηθούν στην περιοχή που εγκατέλειψαν και στη συνέχεια τους επιτίθενται. Αυτό είναι ένα είδος παγίδας που το χρησιμοποιούν πλέον ως τακτική οι Ρώσοι. Νέα στρατηγική ακολουθούν και οι δυνάμεις των θωρακισμένων. Αντί να επιλέγουν την ταχεία και ισχυρή επίθεση κατά των Ουκρανικών γραμμών, επιλέγουν τις βολές από ασφαλή απόσταση μέχρι 7 χιλιόμετρα βαράνελη, ενώ από 7 χιλιόμετρα, ενώ βελτιώνουν την απόκρυψή τους από θερμικό εντοπισμό, μαχόμενες νωρίς το πρωί ή το βράδυ. Μία από τις πιο σημαντικές πτυχές της σύγκρουσης είναι ο ηλεκτρονικός πόλεμος, και εδώ να δοθεί βαρύτητα, όπου η ρωσική προσαρμογή και βελτίωση ήταν πιο εντυπωσιακή, σύμφωνα με δυτικούς και Ουκρανούς αξιωματούχους. Η Ρωσία έχει αναπτύξει μεγάλα συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου για κάθε 10 χιλιόμετρα του μετόπου. Ανά 10 χιλιόμετρα ένα σύστημα. Σε μεγάλο βαθμό στοχεύουν τα drones και βοηθούν πολύ. Προσέξτε, η Ουκρανία χάνει 10.000 drones το μήνα, αναφέρει η μελέτη, δηλαδή πάνω από 300 drones χάνει τη καθημερινά. Για να δείτε πόσο ρόλο παίζουν συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου αντί να σπαταλάς πυράβλους για να ρίξεις τα δρόν. Είναι τεράστιο θέμα. Μας αφορά αυτό. Η ρωσική αεροπορική άμυνα που πέρσι ήταν αντικείμενο χλέβης έχει επίσης ενισχυθεί. Υπάρχει όλο ένα και καλύτερη σύνδεση μεταξύ των μονάδων αυτών, επιτρέποντας στις μονάδες να μοιράζονται δεδομένα για εισερχόμενες απειλές και έτσι καταρρύπτουν ένα σημαντικό ποσοστό πυράβλων. Αυτά τα ευρήματα μπορεί να δώσουν την εντύπωση ότι η αντεπίθεση της Ουκρανίας είναι καταδικασμένη. Αυτό απέχει πολύ από την πραγματικότητα. Το κλειδί, εδώ δίνω και γραμμή, συμπεράνουν οι συγγραφείς της μελέτης, δεν είναι τόσο τα νέα όπλα όσο οι ορθές τακτικές. Εάν η Ουκρανία μπορεί να πλήξει τη ρωσική άμυνα και να τους επιβάλλει μια δυναμική κατάσταση, να σπάσει την άμυνα δηλαδή, οι ρωσικές μονάδες είναι πιθανό να χάσουν γρήγορα το συντονισμό τους. Για να ξεπεράσουν τις άμυνες και να εκμεταλλευτούμε τα κενά, λένε οι Ουκρανοί, θα απαιτήσουμε να γίνουν σωστά τα βασικά. Ένα απόθυμα ανταλλακτικών για ό,τι εξοπλισμό παίρνουμε από τη Δύση, εγχειρίδια μεταφρασμένα στα Ουκρανικά και καλές ασκήσεις εκ των πρατέρων. Συγγνώμη, αυτά άμα δεν τα έχεις, θα τα πάρεις στα εγχειρίδια ενώ θα ξεκινήσει ο πόλεμος, αυτά έπρεπε να έχουν γίνει προτού πάρεις καν τα οπλικά συστήματα. Τώρα ζητάς εγχειρίδια? Ζήσε Μάη. Στις 14 Μαΐου οι Βρετανικές Υπηρεσίες Πληροφοριών ανέφεραν ότι οι ρωσικές δυνάμεις στην Ουκρανία πιθανότητα δεν διαθέτουν μεγάλο ικανό εφεδρικό προσωπικό για να ανταποκριθούν στις προκλήσεις που έρχονται. Το αμυντικό σύστημα της Ρωσίας είναι πολύ βελτιωμένο, αλλά είναι ακόμη εύθραστο και οι Ουκρανοί μπορούν ακόμα να το νικήσουν. Να σας πω κάτι. Αυτό θα έπρεπε και οι Έλληνες. Εντάξει, για να μην εμπλακεί κανονικά ο στρατός, κάποιο ελληνικό κέντρο έρευνας Ινστιτούτο έπρεπε να κάνει και αυτό μια τέτοια μελέτη, να ζητήσει από τους Ουκρανούς, όπλα τους δώσαμε, για να δούμε πώς είναι ο πόλεμος, πώς γίνεται ο πόλεμος. Εμείς δεν έχουμε πολεμική εμπειρία. Από το 1974 δεν ζήκε κανένας, ενώ στο στρατό εν ενεργεία, που να έχει ρίξει μια σφαίρα σε πόλεμο. Από ό,τι ξέρουμε τουλάχιστον, έτσι. Άρα, ξέρω ότι έγινε κάτι με τον πόλεμο στο Καραμπάχ, ότι πήραμε κάποια πράγματα, κάποια Ινστιτούτα τέλος πάντων, έτσι, για να μην. Νομίζω ότι κάτι τέτοιο πρέπει να γίνει και τώρα. Αυτά έχουμε και για την Ρωσία. Να πάμε στο επόμενο θέμα, ένα σημαντικό θέμα που είναι τα F-16. Λοιπόν, είπαμε ότι το ΝΑΤΟ, φοβούμενο ότι εάν έδινε από την αρχή μαζικά οπλικά συστήματα, όπως θα τα πούμε στη σειρά, πιθανόν τα αντανακλαστικά της Ρωσίας να ήταν τέτοια που θα μπορούσε να προκαλέσει και μία κλιμάκωση που θα ήταν και ανεξέλεγκτη, προτίμησαν πρώτα να στείλουν ελαφρύ οπλισμό, φορητά όπλα, στη συνέχεια να στείλουν πυροβόλα, στη συνέχεια να στείλουν τεθωρακισμένα οχήματα μάχης, μετά να στείλουν άρματα μάχης και να στείλουν αντιεροπορικά, να στείλουν πυράβλους, μεγάλο κρούζ, μεγάλο δελινεκούς
Και τώρα μπαίνει και στο το παιχνίδι, μπαίνουν και τα F-16. Μεγάλο θέμα. Να δούμε που βρισκόμαστε τώρα, γιατί οι Ρώσοι αντιδρούν. Έχουμε και την αντίδραση του μονίμου αντιπροσώπου της Ρωσίας στον ΟΗΕ για το θέμα. Για να δούμε. Η Ευρωπαϊκή Ένωση χαιρετίζει την απόφαση της ομάδας των G7 να προετοιμαστεί για την αποστολή μαχητικών αεροσκαφών F-16 στην Ουκρανία και αναμένει ότι θα μπορέσει να τα παραδώσει σύντομα, δήλωσε ο Μπορέλ. Αυτή είναι μια πολύ καλή ιδέα. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό βήμα από την G7 για να ξεκινήσει επιτέλους η προετοιμασία των συνδικών για την προμήθεια μαχητικών αεροσκαφών στην Ουκρανία. Η εκπαίδευση πιλότων έχει ήδη ξεκινήσει. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει και πραγματικά σύντομα θα δοθούν F-16 στην Ουκρανία. Σύντομα λέγοντας 18 μήνες πιθανόν. Η εκπαίδευση πιλότων, είπαμε, ξεκίνησε. Ο Μπορέλ είχε αναφέρει στο παρελθόν ότι αισθάνεται όλο και περισσότερο ως υπουργός άμυνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης παρά ως επικεφαλής της ευρωπαϊκής διπλωματίας. Στις 21 Μαΐου, ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, σε συνέντευξη τύπου στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής των G7 στη Χιροσίμα, ανακοίνωσε ότι η ΗΠΑ μαζί με τους συμμάχους της θα ξεκινήσει την εκπαίδευση Ουκρανών πιλότων συμπεριλαμβανομένων των αεροσκαφών F-16. Αν και η Δύση έσπευσε να υποσχεθεί το Κίεβο ότι θα προμηθεύσει την Ουκρανία με αμερικανικά μαχητικά F-16, δυτικοί στρατιωτικοί αξιωματούχοι υποστηρίζουν ότι αυτά θα είναι επιχειρησιακά έτοιμα σε διάστημα 18 μηνών. 1,5 χρόνο δηλαδή. Συνεπώς αυτό σηματοδοτεί την προσδοκία εκ μέρους της G7 και του Προέδρου Ζελένσκι ότι ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα της αντεπίθεσης των Ουκρανών, αυτός ο πόλεμος θα συνεχιστεί και τον επόμενο χρόνο, υποστήριξε ο Βρετανός πρώην διοικητής της κοινής διοίκησης των δυνάμεων του ΝΑΤΟ, Ρίτσαρντ Μπάρονς. Όπως είπε χαρακτηριστικά, τα F-16 θα δώσουν τη δυνατότητα στους Ουκρανούς να πάρουν τον έλεγχο στον Ουκρανικό εναέριο χώρο, κάτι που μπορεί να είναι ο καθοριστικός εκείνος παράγοντας που θα είναι σε θέση να αλλάξει τους όρους του παιχνιδιού όσον αφορά τον πόλεμο. Υπενθυμίζεται, εδώ μπαίνουμε στο ψαχνό, ότι ο πρόεδρος των ΗΠΑ υποστήριξε πως έλαβε διαβεβαιώσεις από τον Ουκρανό ομόλογό του, Ζελένσκι, ότι τα F-16 δεν θα χρησιμοποιηθούν για επιθέσεις κατά ρωσικό εδάφος, αν και σημείωσε πως θα έχουν κάθε δικαίωμα να πλήξουν ρωσικούς στόχους εντός της επικράτειας της Ουκρανίας, υπονοώντας προφανώς και την Κρυμαία αλλά και τα εδάφη που προσάρτησε η Ρωσία. Ντονέτσκ, Λουγκάνσκ, Χερσόνα, Ζαπορίζια. Αυτό άλλωστε υποστήριξε ο Μικαήλο Ποντόλιακ, σύμβουλος του Προέδρου Ζελένσκι, ο οποίος τόνισε ότι η Κρυμαία είναι ένα αδιαμφισβήτητο και αναπόστατο τμήμα της Ουκρανίας. Ήταν, είναι και θα είναι τμήμα της Ουκρανίας, είπε ο Ποντόλιακ. Η απελευθέρωση της Κρυμαίας με τη χρήση οποιασδήποτε στρατιωτικής δύναμης και μέσου είναι ο μόνος ορθολογικός τρόπος για να σταματήσουμε τις ρωσικές επιθέσεις και να επαναφέρουμε τον κόσμο στο διεθνές δίκαιο. Είναι άμεση υποχρέωση και αναγκαιότητα για την Ουκρανία σήμερα, ανέφερε ο Ποντόλιακ σε ανάρτηση στο Twitter. Η Ρωσία από την πλευρά της προειδοποίησε τη Δύση πως η τυχόν παράδοση μαχητικών F-16 στην Ουκρανία εγείρει ζήτημα εμπλοκής του ΝΑΤΟ στις στρατιωτικές συγκρούσεις. Σε δηλώσεις του ο Ρώσος πρέσβης των ΗΠΑ στη ΣΥΠΑ, Ανατόλη Αντόνοφ, κατηγόρησε την Ουάσιγκτον ότι δεν θέλει την ειρήνη και υποστήριξε ότι οποιαδήποτε επίθεση στην Κρυμαία η Μόσχα θα την εκλάβει ότι γίνεται επίθεση στη Ρωσία. Λοιπόν, είναι ένα μεγάλο θέμα και επειδή είναι μεγάλο το θέμα, υπάρχει ένα άρθρο σημαντικό στο Bloomberg Opinion του James Σταυρίδη, ο οποίος λέει, δεν θα το διαβάσουμε, σας παραπέμπω στον ηφογνώμονα να το διαβάσετε, τα ωφέλη από την παροχή των F-16 στην Ουκρανική πολεμική αεροπορία, εάν θα χρησιμοποιηθούν με έξυπνο τρόπο τα F-16, θα είναι σημαντικότατα. Αναφέρεται στα χαρακτηριστικά το F-16, ότι είναι ένα αεροσκάφος πασπαρτού, είναι και για επιθέσεις στο έδαφος και για αερομαχίες και για αναχαιτήσεις, ότι έχει χρησιμοποιηθεί σε πολλούς πολέμους. Αναφέρεται και στους κινδύνους, τα ωφέλη, τι οπλικά συστήματα μπορούν να
μεταφέρων κλείνει. Τα F-16 θα μπορούσαν να αναπτυχθούν σε 2 ή 3 βάσεις γύρω από την Ουκρανία και να τεθούν σε κατάσταση συναγερμού 5 λεπτών, ώστε να κατευθύνονται κατά των εισερχομένων πτήσεων ρωσικών αεροσκαφών σε μία λογική μάχης αέρος-αέρος. Τα αεριοθούμενα αεροπλάνα θα μπορούσαν επίσης να κατανεμηθούν εν μέρη σε βοήθεια των Ουκρανικών χερσαίων δυνάμεων για τη χρήση όπλων υψηλής ακριβίας εναντίον ρωσικών κέντρων υλικοτεχνικής υποστήριξης πίσω από τις εχθρικές γραμμές για την υποστήριξη της ερχόμενης καλοκαιρινής επίθεσης. Εκτός από την επιμελητία, μια στρατηγική που έχει εξυπηρετήσει καλά τους Ουκρανούς μέχρι στιγμής, τα F-16 θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν εναντίον ρωσικών κόμβων διοίκησης και ελέγχου, οι οποίοι εδρεύουν στην κατεχόμενη Κρυμαία. Ο ρωσικός στόλος του Ευξήνου Πόντου, ο οποίος λειτουργεί καλά στην ανοιχτή θάλασσα και εκτός εμβέλειας μη επανδρομένων αεροσκαφών ή πυράβλων κρούζ, με βάση την ξηρά, θα ήταν ένας ζουμερός στόχος για τα F-16. Σίγουρα υπάρχουν προκλήσεις. Γρήγορη εκπαίδευση πιλότων για να νιώσουν άνετα στα νέα τους αεροσκάφη, απρόσκοπτη ενσωμάτωση των μαχητικών στις υπάρχουσες αεροπορικές και χερσαίες επιχειρήσεις για να αποφευθεί το ακούσιο χτύπημα των συναδέλφων Ουκρανών, καθώς και ένα σχέδιο οι Ουκρανοί να τα χειριστούν σε ένα επικίνδυνο περιβάλλον επιφάνειας αέρος πάνω από την Ουκρανία που δημιουργείται από ρωσικούς πυράβλους S-400 που βασίζονται και είναι εγκατεστημένοι πέρα από τα σύνορα είτε στη Λευκορωσία είτε στην Ρωσία. Τα ωφέλη ωστόσο θα είναι σημαντικά. Θα προκαλέσουν πλήγμα στο ηθικό των ρωσικών δυνάμεων και παροχή μακροπρόθεσμης ασφάλειας στην Ουκρανία. Είναι μια έξυπνη απόφαση της Δύσης και θα παράσχει την απαραίτητη αεροπορική υποστήριξη στις Ουκρανικές δυνάμεις, ενώ παράλληλα θα αφαιρέσει πλεονεκτήματα και επιλογές από το τραπέζι της Ρωσίας. James Σταυρίδης, ελληνικής καταγωγής, έχει επικριθεί πολλές φορές για αυτά που έχει πει και έχει γράψει. Εν πάση περιπτώσει, καταπληκτικό μυαλό, καταπληκτικός τεχνοκράτης, αξίζει να διαβαστεί το άρθρο του, ούτως ή άλλως διαβάζουμε και ό,τι θέλουμε το κρατάμε, ό,τι θέλουμε το πετάμε. Κανείς δεν έχασε διαβάζοντας. Λοιπόν, έχουμε τώρα, η G7 ήταν μια σημαντική σύνοδος που έγινε στην Ιαπωνία, τέθηκαν πολλά ζητήματα και το Σουδάν και άλλα ζητήματα που αφορούν την ανθρωπότητα. Πάντως στο τραπέζι ήταν 2 μεγάλα θέματα, Ρωσία, Κίνα. Η Κίνα ενοχλήθηκε από αυτήν την, θα έλεγα, τη στοχοποίησή της. Είχαμε ένα άρθρο στους Global Times που είναι η φωνή του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κίνας. Θα δούμε ορισμένα τμήματα του άρθρου και τη θέση και της Ρωσίας για το θέμα. Η κινέζικη κυβερνητική εφημερίδα Global Times χαρακτήριζε σήμερα τη σύνοδο κορυφής της G7 αντικινέζικο εργαστήρι, ενώ το Πεκίνο κάλεσε τον πρέσβη της Ιαπωνίας στο Πεκίνο για να του εκφράσει τη δυσαρέσκειά του και επέκρινε τη Βρετανία σε απάντησή του σε ανακοινώσεις που έγιναν στη διάρκεια του Σαββατοκύριακου από τη σύνοδο στη Χιροσίμα. Η Κίνα έχει εκφράσει τη βαθιά της δυσαρέσκεια για την κοινή ανακοίνωση της ομάδας των 7, στην οποία την επικρίνουν για σειρά θεμάτων, από την Νότια Συνική Θάλασσα και τα ανθρώπινα δικαιώματα, ως τις παρεμβάσεις της στα εσωτερικά ζητήματα των χωρών της G7. Οι χώρες της ομάδας των G7 ζήτησαν στην κοινή ανακοίνωσή τους από την Κίνα να μην επιδίδεται σε παρεμβατικές ενέργειες στα εσωτερικά των χωρών τους και εξέφρασαν την ανησυχία τους για τα ανθρώπινα δικαιώματα κυρίως στο Θιβέτ και τη Σιντζάνγκ, εκεί που κατοικούν οι τουρκόφωνοι. Παράλληλα, υπογράμμισαν τη σημασία της ειρήνης και της σταθερότητας σε όλες τις πλευρές του στενού της Ταϊβάν και δήλωσαν εξαιρετικά ανήσυχες για την κατάσταση στη Νότια Συνική Θάλασσα, κατηγορώντας εμέσως το Πεκίνο για εξαναγκασμό. Σε απάντησή του το Σάββατο το Πεκίνο εξέφρασε την έντονη δυσαρέσκειά του και τη στεναρή του αντίδραση και υπέβαλε επίσημη διαμαρτυρία στην Ιαπωνία, χώρα που φιλοξένησε τη Σύνοδο, καθώς και προς άλλες ενδιαφερόμενες πλευρές. Σήμερα στο κεντρικό της άρθρο με τίτλο «Η G7 έχει καταλήξει ένα αντικινέζικο εργαστήρι»,
Η Global Times αναφέρει ότι οι ΗΠΑ ασκούν μεγάλες πιέσεις για να δημιουργήσουν ένα αντικινεζικό δίκτυο στον δυτικό κόσμο. Δεν πρόκειται απλώς για κατάφερη παρέμβαση στα εσωτερικά ζητήματα της Κίνας και για δυσφήμισή της, αλλά για μια προκάλυπτη τάση για σύγκρουση μεταξύ των δύο πλευρών, αναφέρεται στο άρθρο. Είπαμε ότι κάλεσε το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών την Ιαπωνία. Ο Κινέζος Υφυπουργός Εξωτερικών Σουν Ουεντόγκ διαμαρτυρήθηκε στον Ιάπωνα πρεσβευτή Χιντέο Ταρούμε. Προσέξτε απάντηση, τσαμπουκά ο Ιάπωνας. Ο Σουν δήλωσε ότι η Ιαπωνία συνεργάστηκε με τις άλλες χώρες στη σύνοδο της G7 σε ενέργειες και κοινά ανακοινοθέντα με στόχο να δυσφημίσουν την Κίνα, να παρεύουν χονδροειδώς στις κοινές εσωτερικές υποθέσεις, να παραβιάσουν τις βασικές αρχές του διεθνούς δικαίου και το πνεύμα των 4 πολιτικών κειμένων που έχουν υπογραφεί μεταξύ Κίνας και Ιαπωνίας, μία αναφορά στην κοινή δήλωση Κίνας-Ιαπωνίας το 1972. Τώρα δείτε απάντηση του Ιάπωνα. Από την πλευρά του Ταρούμε απάντησε ότι είναι φυσικό η G7 να αναφέρεται σε ζητήματα κοινής ανησυχίας, όπως έχει κάνει στο παρελθόν, σημειώνοντας ότι θα συνεχίσει να το πράττει και στο μέλλον, εφόσον η Κίνα δεν αλλάζει τη στάση της. Δηλαδή τσαμπουκάς, έτσι. Η Ρωσία, σύμμαχος της Κίνας, που έγινε και αυτή στόχος επικρίσεων στο ανακοινωθέν της G7, επειδή έχει εισβάλει στην Ουκρανία, χαρακτήρισε τη Σύνοδο εκολαπτήριο αντιρωσικής και αντικινεζικής ιστερίας. Πάντως η Κινέζικη Πρεσβεία στη Βρετανία κάλεσε χθες το Λονδίνο να σταματήσει να δυσφημίζει την Κίνα, επειδή ο Βρετανός Πρωθυπουργός Ρίση Σούνακ δήλωσε ότι το Πεκίνο, το είπαμε χθες, αποτελεί τη μεγαλύτερη παγκόσμια πρόκληση για την ασφάλεια και την ευημερία της ανθρωπότητας, παρακαλώ. Δυνατές κουβέντες. Πάντως, σε σχέση με τα ρωσοκινέζικα, ο επικεφαλής του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας της Ρωσίας, Νικολάη Πατρούσεφ, θα έχει σήμερα συνομιλίες με τον Τσενκ Ουετσίνκ, μέλος του Πολιτικού Γραφείου της Κεντρικής Επιτροπής του Κομμουνιστικού Κόμματος της Κίνας, αρμόδιος για ζητήματα που άπτονται της αστυνομίας, νομικών ζητημάτων και της συλλογής πληροφοριών, σύμφωνα με το ρωσικό πρακτορείο ΡΙΑ. Πρόκειται για την πρώτη συνάντηση Πατρούσεφ Τσεν, διευκρίνησε το ΡΙΑ. Ο Πατρούσεφ, πρώην επικεφαλής της Υπηρεσίας Εσωτερικής Ασφάλειας της Ρωσίας, της FSB, θεωρείται γενικά από τα σκληρά γεράκια στο στενό κύκλο του Βλαντιμίρ Πούτιν, ο δε γιος του προαλήφεται για διάδοχος του Πούτιν, για τη μετά Πούτιν εποχή. Οι διμερείς συνομιλίες για ζητήματα ασφάλειας γίνονται κάθε χρόνο. Πάντως, το Reuters επισημαίνει ότι οι δύο χώρες ενίσχυσαν τις σχέσεις τους σε οικονομικό, πολιτικό και στρατιωτικό επίπεδο μετά την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Τώρα, έχουμε και ένα άλλο θέμα, πριν περάσουμε στις διαμεσολαβήσεις που έχουμε πληθωρισμό διαμεσολαβήσεων για την ειρήνη. Είχε προγραμματιστεί συνάντηση του Προέδρου της Βραζιλίας με τον Ζελένσκι. Εκεί ο Ζελένσκι προφασίστηκε ότι έφτασε αργά στο χώρο που ήταν να συναντηθούν, δεν είχε χρόνο και δεν είδε τον Λούλα. Τώρα δεν ξέρω αν ήταν ένα μήνυμα, επειδή ο Λούλα καταδίκασε μεν την εισβολή, αλλά την ίδια στιγμή επιρρύπτει ευθύνες στη ΣΥΠΑ και στη Δύση ότι δεν θέλουν να σταματήσει ο πόλεμος. Έτσι. Και δεν έβαλε κυρώσεις. Δεν ξέρω αν αυτό ήταν μια αντίδραση του Ζελένσκι ή αν κάποιοι του είπαν μη βλέπεις τον Λούλα. Πάντως ο Λούλα έκανε δηλώσεις. Και ψιλογαζί δηλαδή. Για να δούμε. «Δεν είμαι απογοητευμένος», απάντησε ο Λούλα κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου πριν αναχωρήσει από την Ιαπωνία. «Στεναχωρήθηκα καθώς θα ήθελα να τον συναντήσω και να συζητήσω μαζί του για το ζήτημα. Όμως ο κύριος Ζελένσκι είναι ενήλικος. Δούλεμα. Ξέρει τι κάνει». Διευκρίνησε ότι η συνάντηση με τον Ζελένσκι θα γινόταν το απόγευμα της Κυριακής, τελευταία μέρα της G7. Όμως ο πρόεδρος της Ουκρανίας έφτασε με καθυστέρηση και το πρόγραμμά του, όπως είπε, ήταν ήδη βεβαρημένο και δεν επέτρεψε να προγραμματιστεί νέο ραντεβού. Ο Λούλα σημείωσε ακόμη πως δεν βλέπει να υπάρχει ενδιαφέρον από το Ζελένσκι να συζητήσουν. Καρφίκι εδώ.
τουλάχιστον άμεσα, κρίνοντας πως ούτε ο πρόεδρος της Ουκρανίας ούτε ο πρόεδρος της Ρωσίας Βλαδιμίρ Πούτιν θέλουν να συζητήσουν για την ειρήνη. Για την ώρα είναι και οι δύο πεπισμένοι πως θα κερδίσουν τον πόλεμο, εξήγησε. Μέχρι εδώ καλά το πάει Λούλα. Λοιπόν, να πούμε μόνον ότι όταν ο Λούλα είπε ότι η ΗΠΑ και η Δύση δεν θέλουν να σταματήσει ο πόλεμος, ενοχλήθηκαν οι ΗΠΑ και έκαναν δήλωση ότι ο Λούλα παπαγαλίζει την προπαγάνδα της Ρωσίας. Αυτά λοιπόν και με τα Κινέζο-Ρωσιο-Βραζιλιάνικα. Έχει ενδιαφέροντα πράγματα όπως βλέπετε. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Πάμε. Χθες μιλούσαμε για 5 διαμεσολαβήσεις, 5 διαμεσολαβητικές προσπάθειες ή τέλος πάντων προθέσεις ή... Τώρα έχουμε καινούργια ιστορία. Όχι μία. Τρεις. Άλλες τρεις. Έκκληση στη Δύση να προχωρήσει σε διάλογο με τη Ρωσία έτσι ώστε να μπει ένα τέλος στον πόλεμο στην Ουκρανία απευθύνει η Αυστρία. Τη στιγμή που δημοσιεύματα αναφέρουν ότι η ΗΠΑ θα μπορούσε να είναι ο κύριος εγγυητής ασφάλειας της Ουκρανίας στο πλαίσιο μιας συμφωνίας που ετοιμάζει το ΝΑΤΟ. Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Η Δύση πρέπει να συνεχίσει να μιλά με τη Ρωσία με τον τρόπο που κάνει η Αμερικανική κυβέρνηση. Και εδώ ρίχνει καρφιά, σου λέει αυτοί οι δύο μιλάνε. Αναφέρει σε δηλώσεις του στην γερμανική εφημερίδα Die Welt ο αυστριακός υπέξ Αλεξάνδερ Σάλενμπεργκ, ο οποίος υποστηρίζει ότι η Αυστρία διατηρεί έναν μη επίσημο διάβλο επικοινωνίας με τη Μόσχα. Και αυτή μιλάει με τη Μόσχα. Σύμφωνα με το αυστριακό IPEX, διεθνείς πλατφόρμες όπως ο ΑΣΕ και τα Ηνωμένα Έθνη πρέπει να αξιοποιηθούν για τις συνομιλίες με τη Ρωσία, επισημένοντας ότι αυτή πρέπει να είναι παγκόσμια ευθύνη των δυτικών κρατών. Η Ρωσία δεν έχει εξαφανιστεί από το χάρτη, καθώς παραμένει ο μεγαλύτερος γεωγραφικός γείτονας της Ευρώπης και η ισχυρότερη πυρηνική δύναμη του κόσμου. Του κόσμου, είπε ο αυστριακός υπέξ. Προσέξτε τώρα για τη συμφωνία που ετοιμάζεται. Είναι πολύ σημαντική αυτή. Επειδή δεν μπορούν να βάλουν την Ουκρανία στο ΝΑΤΟ, γιατί αυτό θα σήμαινε εμπλοκή του ΝΑΤΟ στον πόλεμο αυτομάτως λόγω του άρθρου 5, ετοιμάζουν τώρα μια συμφωνία που να έχει παρόμοια χαρακτηριστικά με τη συμφωνία που έχουν οι ΗΠΑ με το Ισραήλ, που είναι εγγυήτρια δύναμη. Δημοσίευμα της Wall Street Journal υποστηρίζει ότι οι ΗΠΑ μπορούν να γίνουν ο βασικός εγγυητής για την ασφάλεια της Ουκρανίας στο πλαίσιο μιας νέας συμφωνίας που ετοιμάζει το ΝΑΤΟ για το Κίεβο. Βάσει του δημοσιεύματος, ο πρώην επικεφαλής του τμήματος πολιτικού σχεδιασμού του ΝΑΤΟ, Φαμπρίς Ποτιέ, υποστηρίζει ότι οι ΗΠΑ είναι έτοιμες να ενεργήσουν ως κύριος εγγυητής για το Κίεβο με τη συμμετοχή Ευρωπαίων εταίρων. Η συμφωνία πρέπει να έχει ισχυρή δεσμευτική ισχύ και να εμπνέει εμπιστοσύνη, διαφορετικά η Ρωσία δεν θα την πάρει στα σοβαρά, αναφέρει δυτικός αξιωματούχος ο οποίος συμμετείχε στην ανάπτυξη του σχεδίου. Όπως λέει, η επιτυχία της συμφωνίας θα εξαρτηθεί από τις λεπτομέρειες. Εκεί κρύβεται ο διάβολος. Διευκρινίζεται μάλιστα ότι το μοντέλο ασφάλειας που θα προσφερθεί στην Ουκρανία θα είναι παρόμοιο με αυτό που χρησιμοποιείται σήμερα για το Ισραήλ. Εγγυητές εκτός από τις ΗΠΑ αναμένεται να είναι Μεγάλη Βρετανία, Γερμανία και Γαλλία. Πάλι καλά που δεν βάζουν την Τουρκία. Επίσης έχουμε κι άλλη πρωτοβουλία. Η Δανία θα ήθελε να φιλοξενήσει σύνοδο κορυφής τον Ιούλιο. Τον Ιούνιο, αρχές Ιουνίου θα πάνε οι 6 αφρικανικές χώρες. Αυτή λέει τον Ιούλιο. Σύνοδο κορυφής να φιλοξενήσει για το πώς θα εξευρεθεί η ειρήνη ανάμεσα στην Ουκρανία και τη Ρωσία, όμως μια τέτοια συνάντηση θα απαιτούσε δέσμευση από Ινδία, Κίνα και Βραζιλία, δήλωσε σήμερα ο Δανός Υπουργός Εξωτερικών Lars Løkke Rasmussen. Καταρχάς πρέπει να καταβάλουμε προσπάθεια για να δημιουργηθεί παγκόσμια δέσμευση, ώστε να οργανωθεί μια τέτοια συνάντηση. Αυτά τα είπε στο περιθώριο του Συμβουλίου Υπουργών Εξωτερικών στις Βρυξέλλες. Σε μια ειρηνευτική σύνοδο κορυφής δεν θα συμμετείχαν μόνο οι σύμμαχοι της Ουκρανίας. Είναι απαραίτητο να οικοδομηθεί ενδιαφέρον και εμπλοκή από χώρες όπως η Ινδία, η Βραζιλία και η Κίνα.
και δεν θέλω, δύσκολο να δω να συμμετέχει και η Ρωσία. Άρα να την εκπροσωπήσουν κατά κάποιο τρόπο αυτές οι τρεις μεγάλες χώρες. Εάν η Ουκρανία κρίνει πως έχει έρθει η ώρα για μια τέτοια συνάντηση, αυτό θα ήταν φανταστικό. Και τότε η Δανία θα ήθελε σαφώς να φιλοξενήσει τη συνάντηση. Λοιπόν, και υπάρχει και μια άλλη πρωτοβουλία. Δεν έχω βρει κείμενο, ο Σταύρος μου την είπε, ότι η Πολωνία και οι Βαλτικές χώρες, φοβούμενοι την ήττα της Ουκρανίας, ότι μια ήττα της Ουκρανίας, ότι αν συνεχιστεί ο πόλεμος και κάποια στιγμή καταρρεύσει η Ουκρανία και επικρατήσει η Ρωσία, ότι τότε η απειλή θα έρθει κοντά στα σύνορά τους, ζήτησαν τώρα από την Πολωνία να πρωταγωνιστήσει, η Πολωνία, οι Βαλτικές χώρες, ούτως ώστε να γίνει μια διαμεσολαβητική προσπάθεια για να τελειώσει ο πόλεμος. Άρα έχουμε μια κινητικότητα, θα δούμε. Θα δούμε. Τώρα για όσους λένε εδώ, όταν έρχεται και σου λέει η Υφυπουργός Άμυνας της Ουκρανίας ότι εμείς έχουμε ένα σχέδιο λαβίδα να τους περικυκλώσουμε και να ανακαταλάβουμε την πόλη. Αν δεν σας το πω, δεν θα είναι έντιμο. Είναι μια πληροφορία, μια είδηση. Όταν την κρύβεις ή όταν λες αλλαντάλλον, κάνεις προπαγάνδα. Εμείς δεν κάνουμε προπαγάνδα εδώ, ούτε κρύβουμε πράγματα. Δεν σημαίνει ότι το υιοθετούμε. Ούτε το υιοθετούμε, ούτε δεν το υιοθετούμε. Αυτά λέει ο ένας, αυτά λέει ο άλλος. Δεν είμαστε εκεί για να σας πούμε τι είδαμε. Δηλαδή τώρα, μετά από τόσο καιρό στο κανάλι, υποτίθεται ότι έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε πράγματα και έχουμε, ας πω τη λέξη, εκπαιδευτεί. Εντάξει, μην ξαναρχίζουμε πάλι από την αρχή. Λοιπόν, πάμε στο έκτο θέμα μας. Το έκτο θέμα είναι... φαίνεται ότι υπάρχει, ξέρετε, μια ευρωπαϊκή πρωτοβουλία για ειρήνευση μεταξύ Αρμενίας και Αζερβαϊτζάν. Υπάρχει ο θύλακας του Ναγκόρνο Καραμπάχ, του ορεινού Καραμπάχ. Είναι μια περιοχή την οποία την έχω επισκεφθεί ως διεθνής παρατηρητής εκλογές που είχαν γίνει εκεί. Με κάλεσαν οι Αρμένοι και πήγα. Και επειδή ήμουν παρατηρητής, μου έδωσε το εκεί Υπουργείο Εξωτερικών ένα τζιπ και έναν διερμηνέα και γύρισα όλα τα εκλογικά τμήματα. Σας λέω τι λένε οι ίδιοι. Οι ίδιοι λένε ότι το Σοβιετικό Σύνταγμα τους είχε αναγνωρίσει από τότε αυτονομία και τους έδινε το δικαίωμα, αν διαλυθεί η Σοβιετική Ένωση, να κηρύξουν την ανεξαρτησία τους. Αυτό λένε οι Αρμένοι. Πάντως ήταν έδαφος της δημοκρατίας του Αζερβαϊτζάν, της σοσιαλιστικής δημοκρατίας του Αζερβαϊτζάν, αυτόνομη περιοχή μέσα στο έδαφος της σοσιαλιστικής, η οποία όταν ανακήρυξε την ανεξαρτησία της δεν δέχθηκε το δημοψήφισμα που έκαναν οι Αρμένοι και κήρυξαν την ανεξαρτησία τους. Έγινε ένας πόλεμος το 92-93, οι Αρμένοι του Ναγκόρνο Καραμπάχ κατέλαβαν το 20% συνολικά του εδάφους του Αζερβαϊτζάν. Τότε οι Αζέροι δεν είχαν στρατό. Από ό,τι μου είπαν, θα μπορούσαμε να φτάσουμε μέχρι τον Μπακού, διαλυμένοι ήταν. Δεν επάνδρωσαν όμως τις περιοχές καθαρά τις αζερικές που είχαν καταλάβει. Προκάλεσαν φυγή ανθρώπων, δηλαδή είχαμε Αζέρους πρόσφυγες που ταλαιπωρήθηκαν οι άνθρωποι. Εν πάση περιπτώσει, οι Αζέροι προετοιμάστηκαν, έκαναν στρατό και τελικώς το φθινόπωρο του 2020, με τη βοήθεια της Τουρκίας και την υποστήριξη του Ισραήλ, το οποίο Ισραήλ έπαιξε ρόλο στον εξυγχρονισμό των ενόπλων δυνάμεων του Αζερβαϊτζάν, γιατί θέλει να έχει μια βάση στο Αζερβαϊτζάν και αν γίνει κάποια στιγμή κάτι να επιτεθεί από βορρά στο Ιράν. Ή τέλος πάντων να δημιουργήσει μια νησίδα αντιπερισπασμού στο Ιράν. Εκεί λοιπόν ιτήθηκαν οι Αρμένοι και ιτήθηκαν κυρίως σε εκείνο τον πόλεμο και οι Αρμένοι του Ναγκόρνου Καραμπάχ, κυρίως επειδή δεν φρόντισαν να εξυγχρονιστούν οι ένοπλες δυνάμεις τους. Οι άλλοι είχαν υπερμοντέρνα μη επανδρομένα αεροσκάφη και αυτά τα περιφερόμενα πυρομαχικά, τα ντρόν αυτοκτονίας, και σταθιακά, ενώ τις πρώτες 5 μέρες αμήνονταν στεναρά και κάπου είχαν κερδίσει και έδαφος,
όταν άρχισαν σταδιακά να χάνουν τα βαριά τους όπλα, μέσα σε 50 μέρες, αν δεν κάνω λάθος, 52 μέρες, έχασαν σχεδόν τα πάντα και έχασαν και εδάφη δικά τους, όχι μόνο αυτά που είχαν καταλάβει, έχασαν και τη Σούση, μία πόλη που είναι ο καθεδρικός ναός εκεί. Εν πάση περιπτώσει, παρενέβησαν οι Ρώσοι, έχουμε ειρηνευτικές δύναμεις των Ρώσων εκεί, αλλά από τις 12 Απριλίου, πότε είναι, το Αζερβαϊτζάν, για να περάσεις από το έδαφος της Αρμενίας να μπεις μέσα στον θύλακα του Ναγκόρνου Καραμπάχ, υπάρχει ένας διάβλος του Λατσίν, λέγεται. Εκεί λοιπόν τον έκλεισαν οι Αζέροι και δεν επικοινωνεί πλέον η Αρμενία με τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Οι άνθρωποι εκεί κινδυνεύουν με λοιμό, δεν έχουν φάρμακα, έχουν σοβαρότητα προβλήματα. Είναι ένας εγκλωβισμένος λαός, είναι 150.000 έμειναν εκεί νομίζω. Αυτό λοιπόν τώρα που είναι σε 23 Απριλίου έκλεισαν τον διάβλο αυτών επικοινωνίας και τώρα είναι σε εξέλιξη μία ειρηνευτική πρωτοβουλία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και γράφεται, σήμερα γράφτηκε, ότι ο Πασινιάν δέχθηκε να υπογράψει συμφωνία με το Αζερβαϊτζάν ότι το Ναγκόρνο Καραμπάχ ή το Αρτσάχ αποτελεί έδαφος του Αζερβαϊτζάν, είναι βασικό ζητούμενο από το Αζερβαϊτζάν αυτό, και ταυτόχρονα να λάβει εγγυήσεις για την ασφάλεια και τα δικαιώματα των, δηλαδή ενός είδους αυτονομία. Θα δούμε, δηλώνει την πρόθεσή του Πασινιάν, να δούμε αν θα επιτευχθεί αυτό. Δεν ξέρω, δεν έχουμε λόγο, οι άνθρωποι αυτοί υποφέρουν, μακάρι να βρεθεί μια λύση, αλλά να ρίξουν και μια ματιά στην ιστορία πόσες συμφωνίες έχουν τηρήσει οι Τούρκοι. Λοιπόν, εδώ διαβάζουμε ότι ότι αναμένεται να ξεπεραστεί το εμπόδιο Τουρκία και η Σουηδία να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ στη Σύνοδο Κορυφής που θα γίνει στο Βίλνιους της Λιθουανίας. Λοιπόν, η Σουηδία υπέβαλε αίτημα ένταξης μαζί με τη Φινλανδία. Η Φινλανδία έγινε επίσημα δεκτή 4 Απριλίου. Η Σουηδία δεν έγινε δεκτή επειδή η Τουρκία έβαλε βέτο. Έγκριση της ένταξης της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ αναμένεται να δοθεί στη Σύνοδο της Συμμαχίας που θα γίνει τον προσεχή Ιούλιο στο Βίλνιους της Λιθουανίας, δήλωσε ο Νορβηγός Πρωθυπουργός Γιόνας Γκάρ Στόρε. Σημειώνεται ότι η Νορβηγία έχει παίξει πάντα έναν ρόλο διαμεσολαβητικό και ιδιαίτερα μεταξύ της Τουρκίας και των Κούρδων και όχι γενικώς των Κούρδων. Του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν, που η Τουρκία το θεωρεί τρομοκρατική οργάνωση, επί 3 χρόνια συζητούσαν στο Όσλο για την πολιτική λύση. Άρα τέτοιο ρόλο παίζει, πιθανόν να έχει αναλάβει πάλι η Νορβηγία τέτοιο ρόλο τώρα. Η διαδικασία ένταξης της Σουηδίας, ωστόσο, έχει συναντήσει, όπως είναι γνωστό, τα εμπόδια της Τουρκίας. Η Τουρκία, ο Ερντογάν, ο Τσαβούσογλου κατηγορούν την Σουηδία ότι φιλοξενεί Κούρδους αντικαθεστωτικούς, τρομοκράτες τους καλεί η Τουρκία, και ότι δίνει άσυλο σε Τούρκους, σε οργανώσεις κτλ. Το περίεργο είναι ότι μαζί με την Τουρκία έβαλε βέτο και η Ουγγαρία. Τώρα, δεν ξέρω αν δείχνει αλληλεγγύη στην Τουρκία ή η Ουγγαρία ή αν το κάνει για τη Ρωσία. Έτσι, αν δίνει μηνύματα στη Ρωσία. Ο Στόλτεμπεργκ δήλωσε τον Απρίλιο ότι η συμμαχία θα διασφαλίσει ότι η Σουηδία θα είναι η επόμενη χώρα που θα ενταχθεί. Εντάξει, η επόμενη. Πότε? Και μια που μιλάμε για το θέμα, σήμερα ο Σοϊλού και πόσα δεν είπε για τη Σουηδία. Υπάρχει μια μη κυβερνητική οργάνωση, τουρκική μη κυβερνητική οργάνωση, η οποία λέγεται OY VE ÖTESI, δηλαδή η ψήφος και τα παρεπόμενα. Και αυτή η μη κυβερνητική οργάνωση έστειλε στις εκλογές παρατηρητές για να δει πώς γίνονται οι εκλογές. Επειδή όμως αυτή είναι τουρκική μη κυβερνητική,
Επειδή χρηματοδοτείται από τη Σουηδία, ο Σουλεμάν Σοϊλού κατηγόρησε τη Σουηδία ότι εμπλοκεί, ότι έχει εμπλοκεί στις τουρκικές εκλογές. Δεν έκαναν τίποτα οι άνθρωποι, δεν αναφέρω ότι έκανε τίποτα. Απλά γιατί δίνεις λεφτά σε μια μη κυβερνητική οργάνωση και αυτή παρατηρεί. Δεν έχω δικαίωμα, λέει, να εμπλέκονται στη διαδικασία των εκλογών. Λοιπόν, τα πολιτικά κόμματα μπορούν να έχουν εκπροσώπους και παρατηρητές στις κάλπες. Δεν μπορεί όμως να έχει μια οργάνωση μη κυβερνητική όπως η ΟΗΒΕ ΕΤΕΣΥ και να θέλει τα μέλη της ως παρατηρητές. Το λέω ανοιχτά και ξεκάθαρα. Πηγαίνουν εκεί και τρομοκρατούν τον κόσμο και προσπαθούν να ασκήσουν πίεση. Αυτό δεν μπορεί να συμβαίνει. Το λέω αυτό στις τοπικές διοικήσεις, τις νομαρχιακές, τις επαρχιακές και εκλογικές επιτροπές στα σχολεία όπου ψηφίζουν σε όλη την Τουρκία. Είναι αντίθετο με τον εκλογικό νόμο να πάνε εκεί μέσα και να ασκήσουν πίεση στον κόσμο που ψηφίζει στα εκλογικά τμήματα. Λέει στην αστυνομία να φύγουν από την... να τους απομακρύνουν. Το σουηδικό κράτος χρηματοδοτεί αυτή την οργάνωση ΟΗΒΕ ΕΤΕΣΥ, στέλνει χρήματα, αλλά γιατί τα στέλνει? Για να ανακατευθύνει τις εκλογές στην Τουρκία και να σπείρει σύγχυση. Αυτό είναι τόσο ξεκάθαρο και προφανές. Ανέφερε ο Σοϊλού, δήλωσε ο Σοϊλού, όπως αναφέρει η εφημερίδα Aydinlik. Πάντως να πούμε ότι ο Σοϊλού κατηγόρησε ευθέως και τις ΗΠΑ και τη Δύση και την Ευρώπη ότι θέλουν να ανατρέψουν τον Ερντογάν. Λοιπόν, δεν το έχω διαβάσει, το έχει πει ο κύριος Κυρατζόπουλος, ένας Έλληνας από την Κωνσταντινούπολη που κάνει συστηματικές έρευνες και είπε ότι πάνω από 100 τόνους χρυσού έχει πουλήσει η Τουρκική Κεντρική Τράπεζα από την αρχή του έτους ή από τον Απρίλιο μέχρι τώρα για να στηρίξει την τουρκική λίρα. Γιατί αν δεν την στήριζε, τώρα η τουρκική λίρα θα είχε 1 δολάριο 30 λίρες, τώρα είναι κοντά στις 20. Και όχι μόνο αυτό, πριν γίνει αυτό, είχε κάψει 160 δισεκατομμύρια δολάρια για να στηρίξει τη λίρα. Μιλάμε για απίστευτα ποσά. Διότι εάν είχε πάει η λίρα 1 δολάριο 30 λίρες 40, τότε καταλαβαίνετε ότι θα ήταν δύσκολο να κρατηθεί και ο Ερντογάν στη θέση του, έτσι, να κερδίσει τις εκλογές. Σήμερα πάλι η λίρα, πρώτη μέρα της εβδομάδας, έφτασε το 1 δολάριο της 20 λίρες, υποχώρησε λίγο παρακάτω, πάντως δέχεται πιέσεις η λίρα και για να υποχωρήσει πάλι έκαψε είτε χρυσό, η κεντρική τράπεζα έκανε παρέμβαση στις αγορές, δηλαδή είτε χρυσό είτε συνάλλαγμα. Σε νέα ιστορικά χαμηλά βυθίζεται η τουρκική λίρα, ξεπερνώντας για πρώτη φορά τα επίπεδα των 20 λιρών ανά δολάριο, καθώς η χώρα προετοιμάζεται για το δεύτερο γύρο των προεδρικών εκλογών. Μετά ξαναέπεσε, είπαμε, γιατί έγινε παρέμβαση. Ο Ερντογάν, όπως είπαμε, προηγείται του Κιλιτσδάρογλου. Και ποιο είναι το περίεργο, ότι ως οικονομολόγος, λέει, μιλάω, τότε που γελάσαμε, ότι είπε, εγώ θα συνεχίσω αυτή την πολιτική που θεωρείται από τους οικονομολόγους όλου του κόσμου ως ανορθόδοξη. Εννοώ των χαμηλών επιτοκίων, ενώ είναι ψηλός ο πληθωρισμός. Κάποιοι χάνουν λεφτά, ενώ ο λαός. Η προοπτική επικράτηση του Ερντογάν στο δεύτερο γύρο των εκλογών έχει ταρακουνήσει τις αγορές που στοιχημάτιζαν για το τέλος της διακυβέρνησής του, που διαρκεί περισσότερο από 2 δεκαετίες, και των ανορθόδοξων οικονομικών πολιτικών που τη χαρακτηρίζουν. Το νόμισμα το τουρκικό έχασε 44% το 2021 και 30% το 2022 λόγω μιας σειράς μειώσεων των επιτοκίων παρά τον υψηλό πληθωρισμό που ήταν μέρος της ανορθόδοξης οικονομικής στρατηγικής του Ερντογάν. Ξεχωριστά τα στοιχεία της Κεντρικής Τράπεζας έχουν δείξει ότι οι ξένοι επενδυτές μείωσαν την έκθεσή τους σε τοπικές συμμετοχές και ομόλογα. Οι τοποθετήσεις τους σε ομόλογα μειώθηκαν κατά 31,3 εκατομμύρια δολάρια την εβδομάδα από τις 12 Μαΐου και οι τοποθετήσεις τους σε μετοχές μειώθηκαν κατά 135 εκατομμύρια δολάρια. Τα στοιχεία της Κεντρικής Τράπεζας έδειξαν επίσης ότι τα καθαρά συναλλαγματικά αποθέματα μειώθηκαν σε χαμηλό άνω των 21 ετών
στα 2,33 δισεκατομμύρια δολάρια την εβδομάδα έως τις 12 Μαΐου, καθώς η ζήτηση ξένων συναλλάγματος αυξήθηκε εν ώψη των εκλογών. Οι τουρκικές τράπεζες περιόρισαν την πρόσβαση σε ορισμένα ατομικά δάνεια και ανέβαλαν τις αποφάσεις για την επέκταση των εταιρικών δανείων μετά τους νέους κανονισμούς που θεσπίστηκαν εν ώψη του δεύτερου γύρου. Δηλαδή κάτι σαν capital control, αλλά όχι ακριβώς. Εδώ λοιπόν να σας πω το εξής. Στην Τουρκία υπήρχε ένα σύστημα που δεν σε επέτρεπε να διπλοψηφίσεις μέχρι προχθεσινές εκλογές. Ποιο ήταν αυτό? Πήγαινες και όταν ψήφιζες έβαζες αυτό το δάχτυλο σε μια μελάνη η οποία δεν βγαίνει με τίποτα, βγαίνει μετά από ένα μήνα, ό,τι και να κάνεις. Άρα αν πήγαινες να ξαναψηφίσεις, λερωμένος έχεις ψηφίσει, φύγε. Σε αυτές τις εκλογές αυτό καταργήθηκε. Πώς το ακούτε? Υπάρχουν υπολογισμοί ότι πάνω από 2 εκατομμύρια ψήφοι μόνο Κούρδων εκλάπησαν με διάφορους τρόπους από τον Ερντογάν σε αυτές τις εκλογές. Προσέξτε με αυτό. Ιδιαίτερα λέει ότι στις περιοχές των σεισμοπλήκτων παρουσιάζεται ότι ψήφισαν και οι νεκροί. Μα δεν μπορεί να ψηφίσουν οι νεκροί. Πώς λέει το τραγούδι? Δεν ζωντανεύουν οι νεκροί. Του ζωντάνεψε ο Ερντογάν. Θαύμα. Τέλος πάντων, θα τα δούμε. Πάντως έχει καταντήσει κωμωδία αυτό το. Εδώ είναι η λέξη παζάρι που γίνεται με τον Ογάν και τον Οσδάγ που κάνουν συνεχώς. Πώς το λέμε αυτό? Δημοπρασία κάνουν. Τον εαυτό τους. Λέει πόσα δίνεις εσύ. Πηγαίνω στον άλλο, πόσα δίνεις εσύ. Πηγαίνει ξανά στον Ερντογάν, μα εκείνος μου έδωσε τόσα, τι δίνεις εσύ? Αυτό γίνεται. Πανηγύρι. Λοιπόν, μπας περιπτώσει, πάμε στο επόμενο θέμα μας που είναι ο κύριος Τσαβούσογλου, ο οποίος έκανε δήλωση. Λοιπόν, για χρόνια και περίπλοκα προβλήματα στα ελληνοτουρκικά έκανε λόγο ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Μευλούτ Τσαβούσογλου, σημειώνοντας ότι οι εκλογές είναι μία νέα αρχή. Τα είπαμε χθες. Τα ελληνοτουρκικά προβλήματα είναι πολύ περίπλοκα. Οι εκλογές είναι μια νέα αρχή. Τα προβλήματά μας είναι προβλήματα που δεν έχουν λυθεί εδώ και χρόνια. Οι περιοχές θαλάσσιας δικαιοδοσίας, οι νησίδες και οι ύφαλοι, των οποίων η ιδιοκτησία δεν είναι ξεκάθαρη με συμφωνίες. Είναι εύκολο να λυθούν, σημείωσε στη συνέντευξη του στο Χαμπέρ Τούρκ ο Τσαβούσογλου. Συνεχίζοντας, ο Τούρκος Υπουργός πρόσθεσε ότι οι Έλληνες χρεώνουν 10 μίλια πάνω και 6 μίλια κάτω. 10 μίλια στον αέρα, ο εναέριος χώρος, και 6 μίλια τα χωρικά ύδατα. Και πάλι το καθεστώς των αποστατικοποιημένων νησιών είναι ένα θέμα. Η απέτηση για 10 μίλια εναέριου χώρου είναι ενάντια στο διεθνές δίκαιο. Ενώ οι απαιτήσεις της Τουρκίας είναι με βάση το διεθνές δίκαιο, που λέει ότι δεν έχουν τα νησιά ΑΟΣ και η Φαλοκρηπίδα. Αυτό που έχει σημασία είναι αν η άλλη πλευρά, η Ελλάδα, θα κάνει βήματα σε αυτά τα θέματα. Τι έγινε, περιμένει ή έταξε κανένας ότι θα κάνει βήματα σε αυτά τα θέματα? Ο Μητσοτάκης είπε ότι δεν διαπραγματευόμαστε έξω από τις θαλάσσιες δικαιοδοσίες. Η ελληνική πλευρά λέει ας μιλήσουμε μόνο για ένα πράγμα. Εμείς λέμε ότι θα συνεχίσουμε να τα λέμε όσο συνεχίζονται τα άλλα προβλήματα, τα βάζουμε όλα στο τραπέζι δηλαδή. Και μια που είπε για θαλάσσιες δικαιοδοσίες, που λέει θαλάσσιες ζώνες. Το έχουμε πει τόσες φορές και συνεχίζουν την ίδια ρητορική. Όταν λες θαλάσσιες ζώνες, εννοείς ΑΟΣ, η Φαλοκρηπίδα και χωρικά ύδατα. Εμείς δεν έχουμε να συζητήσουμε τίποτα με την Τουρκία στο θέμα των χωρικών υδάτων. Άρα, μη λέτε θαλάσσιες ζώνες, διότι σας τα παίρνει ο Τσαβούσογλου και μας το πασάρει κατάμουτρα. Θα λέμε μόνο ΑΟΣ και η Φαλοκρηπίδα, όχι θαλάσσιες ζώνες. Και ο Πρωθυπουργός το συνεχίζει να το λέει, η κυρία Ντόρα συνεχίζει να το λέει, τη διορθώνει ο Χατζηνικολάου και προχθές και ο κύριος Αβραμόπουλος, αλήθεια εκλέχθηκε ο Αβραμόπουλος. Άνθρωπος τόσα χρόνια υπουργός εξωτερικών, υπουργός άμυνας, επίτροπος, και ο λαός δεν τον εξέλεξε γιατί? Λοιπόν, και επειδή αυτό το θέμα είναι σοβαρό, για να δούμε τι έγινε στις εκλογές
προεκλογικά με αυτό το θέμα. Λοιπόν, επειδή χθες έκανα μια μικρή ανάλυση, πάντα με εθνικό κριτήριο, δεν ανέφερα ότι η μεγάλη έκπληξη ήταν η νίκη. Είπα για τις άλλες, δεν ανέφερα για την νίκη, όντως ήταν η μεγάλη έκπληξη. Ένα κόμμα που ιδρύθηκε πριν 2 μήνες, δεν ξέρω πότε ιδρύθηκε, πάντως δεν το ξέρει κανένας. 2,94 νομίζω. Δηλαδή, πήγε στην πηγή και δίνει πια νερό. Είναι ένα μεγάλο, με πρόεδρο τον δάσκαλο τον Ατσιό, έναν άνθρωπο του οποίου έχουμε φιλοξενήσει άρθρα, γιατί είναι ένας μάχημος δάσκαλος που αγωνίζεται για την ποιοτική εκπαίδευση των Ελλήνων μαθητών. Και να δούμε τι έγραψε ο κύριος Απόστολος Αποστολόπουλος για το αποτέλεσμα των εκλογών. Και δεν το αναφέρομαι τυχαία, τώρα εσείς έχετε ακούσει πολλά, δεν αναφέρομαι. Κυρίως για αυτό που καταλήγει ο Απόστολος Αποστολόπουλος, ένας νέστορας της ελληνικής δημοσιογραφίας, ξέρει καλά γράμματα, ενώ πολιτικά και δημοσιογραφικά. Νικητής των εκλογών αδιαμφισβήτητος είναι πρωτίστως ο Μητσοτάκης και ακολούθως το κόμμα του η Νέα Δημοκρατία. Είναι έτσι επειδή εξ αρχής ο ΣΥΡΙΖΑ συλλογικά είχε προσωποποιήσει την κομματική αντιπαράθεση. Αντίστοιχα, ο Τσίπρας εισπράττει εξ ολοκλήρου την αποτυχία του κόμματός του. Με το κλείσιμο της κάλπης, από εκεί που ήταν στο απειρόβλητο, έχει μπει θέμα αντικατάστασής του. Ο Μητσοτάκης θα σύρει το κόμμα σε νέα νίκη στις προσεχείς εκλογές. Μην είσαι και τόσο σίγουρος, δεν ξέρουμε τι βγάζει κάλπη, γκαστρωμένη είναι. Ο Τσίπρας είτε μείνει είτε φύγει, θα σύρει το ΣΥΡΙΖΑ στην επισφράγηση της ήττας. Λογικό. Η ήττα του ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι συγκυριακή και δεν έχει προοπτική ανάκαμψης. Ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν και είναι κουτσό άλογο με προβληματικό αναβάτη. Είναι προφανές ότι και οι δυο είναι προϊόντα εκτός τόπου και χρόνου. Αντικαταστάτης δεν υπάρχει. Ο σημιτισμός σοσιαλδημοκρατία στην Ευρώπη δεν φτουράει στην Ελλάδα. Όσο για την ανασυγκρότηση της αριστεράς σε κάτι που να θυμίζει έστω αμυδρά την ιστορία της, θέλει δουλειά πολύ. Θέλει και χρόνο. Το ερώτημα είναι, και εδώ είναι το ζουμί, γι' αυτό το διάλεξα να το πούμε. Το ερώτημα είναι αν ο νικητής θα χαρεί τη νίκη του όπως ελπίζει. Απάντηση σε αυτό μπορεί να δώσει μόνο ο μεγάλος απών αυτών των εκλογών, δηλαδή τα εθνικά θέματα, γι' αυτό το διαβάσαμε. Έστω ένας σχολιαστής, δημοσιογράφος, πολιτικός, δεν ασχολήθηκε, δεν τα έθιξε, λες και δεν υπάρχουν, λες και είναι τριτοκλασσά τα ζητήματα, τα εθνικά θέματα προεκλογικά. Καμία ερώτηση. Λες και δεν είχαν αφηνιάσει παραμονές εκλογών τα ίδια ΜΜΕ για τις απειλές της Τουρκίας, τα σχέδια διαμερισμού του Αιγαίου, τις άγριες διαθέσεις των ΗΠΑ. Κυριολεκτικά, συνωμοσία σιωπής για το θέμα των εθνικών θεμάτων προεκλογικά. Κάνει λάθος όποιος πιστεύει ότι αυτά μετά την περηφανή νίκη της Νέας Δημοκρατίας είναι εύκολο να λυθούν με ευληγησία, με σκύψιμο εννοεί, ελιγμούς, διεθνή δικαστήρια και μερικούς παράδες για παξίσεις στο πόπολο. Δηλαδή να δώσεις κανένα επίδομα και να περάσουν τα εθνικά θέματα. Λεπτομέρεια. Οι πρέσπες ούτε που αναφέρθηκαν στην προεκλογική περίοδο, αλλά είχαν κέριο μερίδιο στην καταδίκη του ΣΥΡΙΖΑ. Οι πρέσπες του Αιγαίου θα έχουν το δικό τους. Και επειδή κάποιος μου είχε πει σιγά και τι πλήρωσε ο ΣΥΡΙΖΑ για τις πρέσπες, να τι πλήρωσε. Αυτά, ξέρετε, δεν είναι τιμολόγιο πλήρωσε τώρα, συσσωρεύονται, λειτουργούν σωρευτικά και κάποια στιγμή έρχεται η κατάρρευση. Πάρτε να λοιπόν. Και εδώ ο Αποστολόπουλος, επαναλαμβάνω, έντιμος δημοσιογράφος, φίλος, στέλνει ένα μήνυμα, όχι μόνο στην κυβέρνηση, σε όλους. Προσοχή στα εθνικά θέματα, γιατί μπορεί να μην χαρείτε και πολύ, ή μάλλον να μην μπορέσετε να χαρείτε τη νίκη σας. Έτσι. Και δεν, γι' αυτό σας είπα χθες, ενωμένοι στα θέματα της κοινωνίας, στα θέματα της παιδείας, της υγείας, αλλά και στα εθνικά θέματα, ενωμένος ο ελληνικός λαός. Ο διχασμός είδατε τι φέρνει. Καταραίουν τα κόμματα που δεν έχουν ορθό λόγο σαν χάρτινος πύργος. Δεν λέω ότι έχει ορθό λόγο η Νέα Δημοκρατία, αλλά η Νέα Δημοκρατία έχει άλλα χαρακτηριστικά, είναι το κόμμα το αστικό κτλ. Άστα. Τώρα,
Μου είπαν πριν από λίγο ότι το δικαστήριο αποφάσισε να συνεχιστεί η προφυλάκηση Μπελέρη και του δικηγόρου του. Ο κύριος Δένδιας, ο οποίος πρότευσε μάλιστα, πήρε πολύ υψηλό αριθμό ψήφων, λέει θα το πω στους Ευρωπαίους για την αποφυλάκηση. Του κάει και καρφί του Ράμα, τι θα πούνε οι Ευρωπαίοι. Ο Ράμα έχει πάρει την υποστήριξη των Ευρωπαίων, έχει πάρει την υποστήριξη της Ελλάδας, δεν ξέρω αν υπογράψαμε και τίποτα και για τα Σκόπια και για το Κωσυφοπαίδιο και για την... Εσείς οι ίδιοι λέγατε, κύριε Δένδια, εμείς είμαστε υπέρ της εισόδου των Δυτικών Βαλκανίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τώρα πώς θα πεις βάζω εκ των υστέρων όρους. Δεν σκέφτηκες να βάλεις τότε όρους. Τώρα θα βάλεις. Αφήσατε τους Αλβανούς να γκρεμίζουν τα σπίτια των Ελλήνων, να σκοτώνουν τον Κούμα, να σκοτώνουν τον Κατσίφα, κάνατε την πάπια όλοι σας. Και τώρα που βάλαν και τον Μπελέρη, τώρα ξυπνήσατε. Προεκλογικά. Κάποιος έδωσε θάρρος στο αλβανικό κράτος να τα κάνει όλα αυτά. Του δώσατε εσείς θάρρος. Και τώρα πάτε από τους Ευρωπαίους. Γιατί ο Ευρωπαίος θα βγάλει το φίδι από την τρύπα? Τι του νοιάζει του Άγγλου, του Πορτογάλου, του Γάλλου μάλλον, του Πορτογάλου ή του Δανού να έρθει να δει τι γίνεται στη χυμάρα? Εσένα πρέπει να σε νοιάζει. Και μου είπαν, δεν τη διάβασα πάλι, ότι η κυρία Σακελαροπούλου στη δήλωσή της για την γενοκτονία του Πόντου είπε ότι και ήρθαν, λέει, μετά τη γενοκτονία, ήρθαν στη χώρα μας. Ήρθαν οι Έλληνες του Πόντου στη χώρα μας. Δεν ήρθαν στη δικιά σου χώρα. Ήρθαν στην πατρίδα τους, στη μητέρα πατρίδα. Δηλαδή, ποιος τα γράφει, δεν έχουν έναν άνθρωπο να δούνε ποιος γράφει τις ανακοινώσεις τους? Πού θα τη ρίξετε τη χώρα? Και μην παίρνετε θάρρος από τις εκλογές. Και ο Τσίπρας είχε πάρει θάρρος, κοιτάξτε που βρίσκεται. Μην παίρνετε θάρρος. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα.